Λίγα βιογραφικά για τον Ρόμο Φιλήρα. Στο Δερβέν τη Κορυνθία γεννήθηκε το 1888 ο Ιωάννη Κονομόπουλο, ο οποίο έγινε γνωστό με το φιλολογικό ψευδόνιμο Ρόμο Φιλήρα. Τη μόρφωσή του την πήρε κατοίκον από τον ίδιο τον πατέρα του. Σε ηλικία 14 χρονών, η οικογένειά του εγκαθίσταται στην Αθήνα. Στην πρωτεύουσα, ο ποιητή άρχισε να εργάζεται σε αθηναϊκέ εφημερίδε ω δημοσιογράφο. Παράλληλα, άρχισε να γράφει ποίηματα αλλά και μερικά πεζογραφήματα. Άρχισε ωστόσο να εκφράζει πολλέ ψυχικέ διακυμάνσει που συχνά χαρακτήριζαν άμεσα την ίδια τη συμπεριφορά του. Αυτέ τι ψυχικέ του διαταραχέ επηρέασαν τα γραφόμενά του και τον οδήγησαν όταν ήταν στο στρατό σε μια απόπειρα αυτοκτονία. Ήδη από το 1920 άρχισε να παρουσιάζει συμπτώματα τρέλα προερχόμενα από σεξουαλικό νόσημα. Με τον καιρό η κατάστασή του επιδεινώθηκε. Χαρακτηριστικό είναι το γεγονό ότι μία μέρα εμφανίστηκε στην οδό σταδίου ω βασιλιά Ρωμανό Ωστόσο, στην περίοδο τη ασθένειά του είχε πολύ ήρεμε εκδηλώσει. Το 1927 μπήκε στο δρομοκαίτιο. Εκεί συνέχισε να γράφει ποίηματα, εκ των οποίων πολλά χαρακτηρίζονται άρτια, για άλλα όμω εύκολα διαφαίνεται ότι αποτελούν αποκοίηματα τη σκοτισμένη φαντασία του. Πέθανε το 1942 στι 9 Σεπτεμβρίου στο δρομοκαίτιο θεραπευτήριο. Ο φιλήρα συνεργάστηκε στα περιοδικά Κρήτα, Ηγισό, Οικογένεια, Μπουκέτο, Νουμά, Νέα Εστία, Παναθήνια και άλλα εξέδωσε έξι ποιητικέ συλλογέ. Τη συγκέντρωση των ποιημάτων του και την τακτοποίηση του συγγραφικού έργου του επιμελήθηκε ο ποιητή Τάσο Κόρφη με τη μελέτη του Ρώμο φιλήρα που εξέδωσε το 1974. Τα παρακάτω αποσπάσματα που θα ακούσετε είναι από το βιβλίο των εκδόσεων Καστανιώτη Η Ζωή μου στο Δρομοκαίτιον και άλλα αυτοβιογραφικά, ειδικότερα από το κεφάλαιο Η Ζωή μου στη Δρομοκαίτιον. Πρώτα εντυπώσει. Δρασκέλισα το κατόφλι του σαν νεκρό, όπω θα διασκέλιζα με ακέραιε στα αισθήσει μου το κατόφλι του Άδη. Οι νοσοκόμοι και οι γιατροί με τι λευκέ καμιζόλε που κατέβαιναν στην εξώθυραν να με παραλάβουν και με ψαχούλευαν με το βλέμμα του, ένα βλέμμα μέχρι ωστέων εξεταστικό και διασκεδαστικό, που μου ξύλωνε ραφή προ ραφήν κρακ, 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 σαν το τρυπάνι του νεκροσκόπου, το πετσί και τα κόκαλα, και μου αναμόχλευε με τη λεπτή ερευνητική του αιχμή την καρδιά και την κόχη του εγκεφάλου μου έκαναν την εντύπωση, το θυμάμαι σαν να είναι τώρα, λευκοπτέρυγων αγγέλων νεκροπομπών που με εζήγιαζαν στην τρομερή φλωροζυγαριά τη αδυσόπητη κρίσεω, σε ποιο τάχα κύκλο του καθαρτηρίου ή τη κολάσεω θα έπρεπε να με κατατάξουν. Ωραίο είναι ότι εδώ μέσα μα φέρονται σαν να είμαι θαγνωστικοί. Ξυπνάμε, τρώμε, κοιμούμαστε σύμφωνα με τον κανονισμό. Αυτοκράτορε, θεοί, βασιλιάδε, υποχρεωνόμαστε να σηκωθούμε την ώρα που ορίζει ο κύριο νοσοκόμο. Δεν ρωτάει αν θέλουμε και αν μπορούμε να διακόψουμε την υπερκόσμια αποστολή μα. Αν είναι έτσι, τι όφελο να είμαστε τρελοί. Και εμεί, κλάβοι τη ανθρωπίνη, στενοκεφαλιά. Ο διπλανό μου, λόγου χάρη, είναι ένα άνθρωπο που ταξιδεύει. Ταξιδεύει ο καημένο. Προτού πλαγιάσουμε στο θάλαμο για να κοιμηθούμε, βγάνε από τι τσέπε του ένα σερό παλιόχαρτα και ατελείω τα κουβάρια σπάγκου. Πακετάρει μεθοδικά το κρεβάτι του, τα ρούχα, τα παπούτσια του και μα λέει αντί για καλή νύχτα, καλή αντάμωση. Ταξιδεύει. Πάει στη Λιψεία, στο Παρίσι, στο Βερολίνο, στην Αίγυπτο, Ινδίε, Μαρόκο. Επιτρέπεται λοιπόν ο πρώτο τυχόν νοσοκομάκο με ένα σκούντιμα να ξυπνάει και να ξαναφέρνει πίσω στο δρομοκαίτιο τον άνθρωπο που του δόθηκε με λίγα παλιόχαρτα και κάτι σπάγου να ταξιδεύει σαν το πουλί, να κάνει κάθε νύχτα και από ένα θείο ταξίδι. Θάλασσε, περιβόλια, εκκλησίε, μουσεία και τι δεν μα περιγράφει ξετυλίγοντα μεθοδικά το πακεταρισμένο του κρεβάτι. Όλη την ημέρα ύστερα γυρίζει σκυφτό, αμήλυτο, ψάχνοντα για παλιόχαρτα. Μια φορά που τον εξύπνησε ένα απότομο νοσοκόμο, του φώναξε απελπισμένα. Άσε με για το Θεό, χάνω το τρένο. Είναι σύστημα, κούρα αυτοί να παίρνουν τη μόνη ευτυχία που απομένει στον τρελό. Τον γιατρεύουμε, μα λένε. Μπράβο. Και όταν γίνει καλά, θα ξανακάνει ποτέ το ταξίδι με ένα κομμάτι σπάγκο. Ζήτω η τρέλα. Εγώ Ρώμος το φωνάζω. Αλλά δεν φτάνω δυστυχώ στο ύψο μερικών εδώ μέσα. Βλέπετε, διατηρώ κάποια λογική και αυτό με μειώνει. Γι' αυτό υποφέρω. Γι' αυτό όταν βλέπω το βράδυ πέρα και σαν πέλαγο ευτυχία, τα ολόχρυσα φώτα τη Αθήνα, ραγίζει την καρδιά μου. Καταραμένη λογική που σ' άφησε κάπου μέσα ματόφια ο ανηλαιή πυροχέτη, πότε θα την πάρει και αυτήν αλλιωτικά. Ναι, θέλω να αποτρελαθώ, να μην νιώθω πια τίποτα, τίποτα. Ζήτω η τρέλα. Το πρωί που φωτάει ο Θεό την ημέρα, λε ότι όλοι αυτοί είναι οι θείοι, οι μεγάλοι, όχι σαν και εμένα, αλλά υπέροχοι τρελοί, ανεβαίνουν στο θρόνο τη κοσμοκρατορία του. Έχουμε εδώ τον Θεό, Φοράει σαν σηκωθεί το παντελόνι του, μια κίτρινη πουκαμίσα, δεν γύρω στο ρεμό το ένα κορδόνι που είναι λέει μυστικό σύμβολο τη παντοδυναμία του και βροντάει μπρ μπρρ, μπρ, του κεραυνού του. Του μιλά και δεν σου δίνει απάντηση. Σε κοιτάει κατάματα. Ποιον, εμένα. Εμένα που τέλο πάντων δεν είμαι και ο παραμικρότερο εδώ μέσα, κάτι είμαι κι εγώ. Κι όμω δεν μου δίνει απάντηση. Μου γυρίζει τι πλάτε, με παρατάει στη μέση και αφού τραβήξει μερικά βήματα γυρίζει και μου τραντάζει μπρ, κρά, κρά, μπουφ, τον κεραυνό του. Ό,τι και να πω είναι τίποτα μπροστά στη μεγάλη όδια αυτή φράση. Τα πείματά μου δεν αξίζουν τίποτα. Νιώθω τον εαυτό μου μηδαμινό, εξουθενωμένο μπροστά του. Και εκείνο που πειράζει είναι η γενική αδιαφορία όλων εδώ μέσα. Την πρώτη μου νύχτα την επέρασα στον τελευταίο κύκλο τη κολάσεω, στο διαμέρισμα των μανιακών. Μια νύχτα στο διαμέρισμα των μανιακών, τι ανεκδίγητο και ανιστορητό δράμα. Χέρια αποσκελετωμένα πασπατεύουν μέσα στην αχλή, σαν να κυριγούν μια φευγαλέα ακτινά πατηλή. Κορμιά βασανισμένα σπαράζουν επάνω στι κλίνε, Άλλα ταράζονται από του σπασμού, αναπετιούνται ολόρθα σαν άλιο τη νεκρή που αναπηδούν ολόσωμα από του τάφου των. Τα κόκαλα τρίζουν ανατριχιαστικά, καθώ τα στριφογυρίζουν στα ατσαλένια του δάχτυλα, οι εφιάλτε και οι τρόμοι. Τα μάτια αναμένα από τον πυρετό τη αλοφροσύνη σαν πύραυνα, διασταλμένα από την ένταση, την έξαψη και την αγωνία. Ξεπετιούνται από τα βαθουλά κυλώματα των κονχών και σπαθίζουν το σκότο με τρομόδει αναλαμπέ. Και άξαφνα τεινάζονται, σαν σε πρόσταγμα, όταν ο ένα αρχίσει, αλίμονο, ο θάλαμο όλο αναστατώνεται. Η φουρτουνιασμένη θάλασσα, κλάματα, οικεσίε, ντελήρια, βλαστήμια, καρχασμοί στα τρίσβατα των τρελών, αναταράζεται, τότε ξεσπάει κάπου σε μια γωνιά και ο ανθρώπινο πόνο, πόνο κρυφό που τον σκεπάζει η μανία. Κάποιο φωνάζει: Μάνα μου, βοήθεια, σώσε με! Και η απεγνωσμένη γλυκιά ανθρώπινη φωνή του χάνεται μέσα στα ρουλιαχτά. Ο άνθρωπο που νομίζει ότι ταξιδεύει, ένα κοντό πρώην καπετάνιο, σηκώνεται από το κρεβάτι του. «Άι Νικόλα, πνιγόμαστε. Όρτσα καλά, όρτσα καλά. Ο Θεό, τύπο μεγαλομανού, εξοργισμένο στο διαπασόν, ξετινάζει αδιάκοπα τους κεραυνούς του κεραυνού του. Μπρ, κρά, κρά, μπουφ. Και έξαφνα, ένα άλλο τεινάζει τορμητικό, ασυγκράτητο και γρήγορα γρήγορα σαν να κατέχεται από ένα φοβερό εφιάλτη ορίεται. Προσοχή, ένα λεφτό. Σε ένα λεφτό ο κόσμο δεν υπάρχει πια. Προσοχή, το χάο, η συντέλεια, το πύρτο εξώτερο, γκρεμιζόμαστε. Και πέφτει, αφρίζοντα χάμω στο πάτωμα. Αλλά τι το όφελο και για αυτού, εννοεί του λογικού. Η ίδια ώρα χτυπά και για τρελού και για γνωστικού στα ρολόγια όλων των φρονοκομείων και όλων των αστροσκοπίων του κόσμου. Ο τρελό δεν ξέρει, δεν ακούει, δεν βλέπει, παρά μόνο τον εαυτό του, αντικατοπτρισμένο σε εφιαλτικά και τερατόσχημα φάσματα, μέσα στο μεγεθυντικό ραϊσμένο καθρέφτη τη πυρακτωμένη από την ευρική υπερένταση φαντασία του. Αγνοεί με απλότητα το φαινόμενο και είναι τελείω ξένο προ ό,τι γίνεται γύρω του. Η σφοδροτέρα εντύπωση από τον έξω κόσμο μάται ακρούει το διπλωμανταλωμένο πυλώνα του ενδόμηχου κόσμου του. Ο μεγαλομανή περιφέρεται φριαμβευτικά και αγέροχα μέσα στα ράκη του που είναι γι' αυτόν οι πτυχέ τη φανταστική και σαρική του προφύρα, ο έκφυλο, και την ώρα ακόμη που ματώνει τη σάρκα τα λουριά του Ρολομανδία, εντρυφά αμέριμνα και μακάρια στο όριο των ιδωνοχαρών οραμάτων του. Ο ρητορομανή, αγορεύει με στόφων και αυταρέσκεια αποτινόμενο στο κενό. Και οι τραγικοί παρισθητικοί δεν έχουν παρά να τα χέρια του στον αέρα για να περιπτυχθούν τα σχημέρα στον. Κάθε ψυχή ζει και κινείται και παραδέρνει αδιέξοδα μέσα στην περιοχή του σκιώδου και σκοτεινού του κόσμου. Τι κόσμο θέλει μου, κόσμο δυστυχή και απόκοσμο. Όταν ρωτάτε του νοσοκόμου ποιο είναι ο τάδε ή ο Δίνα παράφρον, σα απαντούν χωρί να το θέλουν, χωρί να το συναισθάνονται. Ήταν. Ήταν. Δεν είναι τώρα δεν είναι καθένα παρά ένα ίσιο ανθρώπου, μια αχνή και αγραφή ανθρώπου, σχεδόν απροσδιορίστη. Πουθενά άλλου δεν αισθάνεται κανεί ζωηρότερα, τραγικότερα το συνέστημα τη ανθρωπίνη μηδαμινότητα. Γεύμα οραμάτων. Εδώ πέφτει η νύχτα, δονώντα μια αναόριστη ελπίδα ότι τάχα θα ησυχάσουμε, αλίμονο. Εδώ αγαπούμε, αλίμονο, πιότερο τη ζωή, γιατί την χάνουμε και την ξαναβρίσκουμε τυχαία όταν περάσει ο παροξισμό ή το ναρκωτικό που μα βαδίζει στο ζωντανό μα θάνατο. Το τριβέλι τη ενέσεως, η πάλη των μικροβίων, οι οραματισμοί, ούτε χασί όπιον να έπαινα. Αναμνήσεις. Ω θύ, η μοναδική μονόλογη ντελήρια, πόνοι και καχασμοί των ανευθύνων. Πόσο ευγενικότεροι είστε από τον αρμολογημένο διάλογο των λογικών, η βουβή θλιβερή ματιά σα πόσο άδολη, ανυπόκριτη. Γιατί αλήθεια, τι μου γλυκοπικρογίνεστε εσεί που γνώρισα απ' έξω. Ήρθατε ποτέ κανεί σα να μου φέρετε τη ζέστα τη ματιά σα όπου τρεμοσβήνει το άγιο φω του λογικού. Ωραίε ατθίδε, κοσμικέ κυρίε, εσά που ήμουν στα ποίηματά μου και πάντοτε θυμόμουν το ονοματάκι σα όταν έπιανα να γράψω την κοσμική στήλη στην εφημερίδα. Εθυμηθήκατε ποτέ σα στον Ρώμο, ο θάνατο. Πόσε φορέ δεν τον ονειρεύονται στον ύπνο του και στον ξύπνιο τα πολυβασανισμένα νευρόσπαστα των ψυχώσεων, στα τραγικά φωτεινά του διαλύματα, Πόσε φορέ δεν ονειρεύονται να του χαμογελά, σαν μια θαμπή ελπίδα γλυκοχαραυγή, ανάμεσα από την αχλή και τον ζόφο που του σκεπάζει τα ταραγμένα του λογικά. Και ξέρουν πω το γλυκό του όνειρο, η ελπίδα και η γλυκαπαντοχή των βασανισμένων, αργά ή γρήγορα θα στέρξει μια φορά. Είναι και αυτό μια παρηγοριά, η μοναχή εδώ μέσα παρηγοριά μα. Όλοι και αν μα ξεχάσουν, αυτό θα θυμηθεί. Εδώ και οι βίε είναι σαν κρυφέ και αγνοημένε από τον άλλο κόσμο. Τι ακολουθούν λίγοι ή ένα-δυο στενοί συγγενεί και κάποτε και κανεί, όταν ο θάνατο είναι φνίδιο, ή βαρέθηκαν να έρθουν από την Αθήνα οι γνωστοί του άδουξου νεκρού. Εδώ ο θάνατο φανερώνεται σε όλο το φρικτό μεγαλείο του, σαν καχασμό μαζί και σαν θρήνο. Εδώ ακούμε τη συνταρακτική εφράδια των νεκροσύμων ψαλμών, σαν πουλιά που τραγουδάνε στο πεύκο, και στην ψυχή μα την τέφρινη, την ελπίδα μια ανέβρετη χαρά. Ο πυλό με μελάνοτε. Το σκεύο εράγει. Άρτι λύεται η πονηρά του βίου πανήγυρη. Και η αυλαία πέφτει στην πρασινάδα και στην τέφρα μαζί. Τι μένει, ούτε χαραμάδα. Κλείστε σφιχτά τα μάτια σα. Σφιχτά την ψυχή σα στο διοπτροφόρο ερευνητικό βλέμμα που έρχεται κατά πάνω σα. Είναι οι γιατροί. Θέλουν να σα κάνουν καλά. Αλίμονο. Εκεί φτάνει ο παραλογισμό των λογικών. Καλά. Δηλαδή να γυρίσετε πίσω. Έξω. Στην τέφρινη πραγματικότητα. Να ξαναδείτε πίσω με την κρίση του ακέραιου μυαλού την πιο αβάσταχτη, την πιο αρμολογημένη αλόφρονη λογική τη ζωή που σκοτώνει την ανθρώπινη καρδιά. Εγώ που ξαναθυμάμαι, εγώ που κρίνω ακόμη, ξέρω τι θα πει αυτό το καλά. Και βλέπω σαν εχθρικό το λευκοφόρο όμιλο. Σκύβε απάνω στον συνεπαρμένο από τη θεϊκή έξαρση, τη θρησκευτική μανία, σε αυτόν που οραματίζεται εδώ κάθε βράδυ με στο θάλαμο ολόσωμο χειροπιαστό το Θεό του. Σκύβε πάνω του με τον ιστέρι τη αμήλικτη λογική. Λάθο κάνει. Κανεί Θεό δεν κατεβαίνει εδώ μέσα. Τα μάτια του φτωχού καρφώνται δεητικά στο πρόσωπο που προφέρει μια τόσο τρομερή αλήθεια, και μανιασμένο αρπάζεται από την τρέλα του, τη δική του λογική. Ψέματα, τον είδα σα λέω, ήρθε εδώ κοντά, κοντά μου, όλη νύχτα και αν δεν πιστεύετε, να, μου δω και κι αυτό. Ένα τόσο δά κομματάκι ύφασμα που μόλι συγκρατούν τα ολότρεμα από συγκίνηση χέρια του. Θριαμβευτική η όψη του φωτίζεται από έναν έκφραστο ευτυχισμένο χαμόγελο. Δεν μπορεί να μην τον πιστέψουν. Κι όμω, ο επιστήμον που ψυχρό αμήλικτο αγωνίζεται εν ονόματι τη άλλη λογική δίνει την πρέπουσα απάντηση. Ένα παλιό κούρελο. Και ο θρησκομανή θριαμβευτικά. Και αυτό το γράμμα, το δικό του που φωσφορίζουν. Ένα παλιό χαρτο. Θέλω να του πάρουν τον Θεό του, που καλόβολο κατεβαίνει κάθε βράδυ. Το ιδανικό, που κανεί, κανεί από εμά δεν αξιώθηκε ποτέ του να αντικρίσει και αγωνίσει τα πεγνωσμένα. Ψέματα, ψέματα, φύγατε από εδώ. Ύστερα σκύβουν σε άλλον, στον πλουσιότερο άνθρωπο του κόσμου. Τι, δεν έχω λεφτά. Εγώ που σα πουλάω και σα αγοράζω όλου μαζί, λεφτά, λεφτά. Να, πάρτε λίρε. Και δώστε βροχή τα παλιόχαρτα, που σαρώνει βιαστικά ο νοσοκόμο. Καλό προορίτη γιατρή μου. Αν επιμένετε να με γιατρέψετε από κάτι, γιατρέψτε με από τη λογική. Από τη λογική και από τη μνήμη που μου απόμεινε. Να μην ξαναθυμάμαι τον άμετρο πόθο τη ζωή, την ελεύθερη περιπλάνηση σε θείου τόπου. Να, ελάτε κοντά σε μένα, λευκοφόροι ψυχίατροι. Σκύφτε πάνω μου, γιατί εγώ θυμάμαι. Υπάρχει αλλήμονο τραγικότερη περίπτωση σε αυτόν τον θάλαμο που κανεί άλλο δεν θυμάται πια εκτό από εμένα. Το savoir vivre των τρελών. Οι ε, μου, ε, οι μου, οι ε, απαντήσει που δίνω, οι ε, ε, ερωτήσει που κάνω, το first moment γένει εδώ μέσα. Έχει κάτι από την αφελή και κατάπληκτη αδεξιότητα του άξιο του επαρχιώτη που βρέθηκε άξαφνα σε μια μεγαλοπρεπή ομίγυρη ευγενών. Κάνω γκάφε στη μία πάνω στην άλλη. Βλέπω τα υπέροχα πρόσωπα και τα πράγματα του βασιλείου τη τρέλα μέσα από το σμικριντικό πρίσμα τη αξιοθρύνη τη αδυναμία τη λογική και γίνομαι περίγελο. Ο Θεό, ούτε πάντα επισκοπών, με βλέπει από το θρόνο του, ένα παλιότενικε του πετρελαίου, και μου κάνει νεύμα να πλησιάσω. Άκουσα να σου πω, μου λέει αγέροχο και οργήλο. Πρέπει να μάθει να φέρεσαι. Σου δίνω δύο μέρε καιρό. Τι πρέπει, αν επιτρέπει, η παντοδυναμία σου να κάνω σε δύο μέρε. Να μην μα περνά για τρελού. Την Αθήνα, σε λίγο θα ανάψω τα μέτρητα που ξεχωρίζω σε ένα βράδυ μαρτυρικά ολόχρυσα φώτα. Σε λίγο δεν θα πέφτει εφιαλτικό το σκοτάδι. Εκεί θα ξεχύνε τι ακατάφυτου δρόμου, σε ολόδρουσα περιβόλια. Η βραδινή ξένια στα αθηναϊκή ζωή σε λίγο, όταν εδώ αλόφρονη θα ξεσπάει στα αυτιά μου η μανία, εκεί ανάλαφρη αρμονική μουσική θα ρυθμίζει απαλά χορευτικά ζευγάρια. Σε λίγο όταν εδώ πιο άσυστη και από τα φόπετρα θα πέφτει η εντάφια οριστική μοναξιά μου, εκεί θα σου κουβεντιάζουν αμέριμνοι, ευτυχισμένοι άνθρωποι που μια φορά και έναν καιρό γνώρισε ο Ρώμος. Παραλήρημα. Και εκδινώσουνα και άρχιζε γύρω ο χορός των επίπλων. Και ο καθρέπτη, εραστή τη δουλάπα χρόνια κολλημένο μαζί τη, εμιλούσε στην ψηλόλεκνη τη φωνιέρα. Και αυτή με το στόμα τη, το επάνω σιρτάρι τη ανοιχτό, έχασκε. Και η κουνουπιέρα ματιστή έκανε υποκλίσει στο σκαμνάκι τη τουαλέτα, και η τουαλέτα έφευγε, γλιστρούσε, εκρυβότανε. Εγύριζε πίσω μεθυσμένη από την τζάζ των σακακιών, Θεή. Μήπω δεν θα πεθάνουμε όλοι, μήπω και αυτό το κρεβάτι τη ειδονή και τη αγάπη δεν θα γίνει κάποτε πόνου κρεβάτι. Μήπω εδώ δεν θα αναστενάξει τον τελευταίο του στεναγμό κουρασμένη, ρητιδωμένη, ανήμπορη, η γενιά των ανθρώπων. Ω, α σταματήσω χώρο των επίπλων. Α γονατίσουν όλα στο πέρασμα του τελευταίου ενό. Καθρέπτη, τουαλέτε, κρεβάτια, καθίσματα, α γονατίσουν. Περνά τον επίπλων ο βασιλεύ. Τα καρφιά του τα έχει καρφώσει ο Μωρεά. Ο Παλαμά έκοψε στο δάσο τα ξύλα του. Ο μαρτυρικό Σοπέν έκλαψε στον τελειαλμό του. Ο Μπίκλιν εζωγράφησε την απόκοσμη στέγη του. Και εκδινώσουν και εφορούσε εσύ άραχνο ή φαντονικτικό, κι εγώ απ' έξω τα σαβανά μου. Φω είναι τη σκοτία. Όταν σε πρωτοείδα, μέσα στη λευκή καμιζόλα, ανάμεσα στι λευκέ καμιζόλε των άλλων γιατρών, ένιωσα κάποια υπέροχη χαρά να πλημμυρίζει τι φλέβε μου, και κάτι ασύγκριτο, σαν ένα βάλσαμο θαυματουργό να κυκλοφορεί με στο αίμα μου. Έρχεται αργά. Με κοίταξε, όπω δεν κοίταξε κανέναν από του τρελού που βουίζαν γύρω μου, σαν κύματα μια μανιασμένη θάλασσα που δεν ησυχάζει ποτέ. Ήταν ένα καιρό που ένιωθα και άλλα βλέμματα εκστατικά ή περίεργα, με συγκρατημένε ερωτικέ εκδηλώσει. Μα από τότε έχουν περάσει ώρε βαρετέ, αμέτρητε ώρε, ζωφερέ, γεμάτε ανίποτη θλίψη, γεμάτε ανία και μόνωση. Και τώρα, ύστερα από τόσο καιρό, τώρα που πασπατεύω κατάμονε με στο σκοτάδι τη πλήξη, αναζητώντα μια χαραμάδα χαρά, ήρθε το θεϊκό σου βλέμμα να με αναστήσει. Ήρθε σαν μια σταγόνα βροχή, σε ένα διψασμένο που καίγεται μήνε μέσα στον πυρετό και τον πόθο. Ήρθε το βλέμμα σου να μου θυμίσει πω ζω, πω υπάρχω, πω είμαι ο Ρώμος, με την ερωτόθυμη διψασμένη καρδιά. Ήρθε να με χαϊδέψει, να με ζωογονήσει, να με παρηγορήσει για την άπειρη εγκατάληψη. Ήστερα μίλησε, ω θεία σύγκριτη μουσική αγγέλων με τη φόρμικε. Ω ανυπέρβλητη μελωδία, δροσερή σαν θρόισμα ανέμου μέσα στα φυλώματα μια ευκαλύπτου. Μίλησε, κι εγώ εκστατικό, με τη θασευμένο το πνεύμα και αργό την καρδιά, άκουγα. Ήταν τόσο γλυκιά η φωνή σου που με έκανε να πονώ, και ήταν ο πόνο γλυκύτατο, γεμάτο ουράνια ειδονή και γεμάτο ρίγη. Όταν τελείωσε η επίσκεψη των γιατρών, έφυγε και εσύ μαζί με του σοβαρού ανθρώπου με τι άσπρε καμιζόλε που έρχονται να λυκνίζουν του τρικυμισμένου πόθου και να δώσουν την ασάλευτη ζωή τη λογική στου προνομιούχου τη τρέλα. Έφυγε, μα το άρωμά σου έμεινε για πολύ ακόμα να με συντροφέψει. Έμεινε σαν κάτι εθέριο και ασύλληπτο, σαν κάτι που το ζητούσε ο οργανισμό μου επίμονα από την ατμόσφαιρα. Έφυγε, μα η ματιά σου έμεινε στι φλέβες μου. Η φωνή σου διάχυτη στον αέρα.